Ναι, το ίντερνετ έχει καλά, μα πρέπει να προσέχεις. Έλα να σου μάθουμε τους τρόπους και τα πρέπει, τους τρόπους και τα πρέπει. Το ίντερνετ είναι χρήσιμο για όλες τις δουλειές σου, μα θέλει να έχεις προσοχή με φάει στις κέλες σου. Στο ίντερνετ μπορείς να βρεις πολλές πληροφορίες, μα είναι πάντα αλήθινες, έχουν ψευτολογίες. Μπορείς στο ίντερνετ μαζί με φίλους να συντήσεις, μα πάντα να έχεις προσοχή με ξένους με μιλήσεις. Μαθαίνεις πράγματα πολλά και κάνεις τις δουλειές σου, άκους τραγούδια και θωρείς τις φαβορίτ σειρές σου. Αν κάνουμε το μαζί, σίγουρα μπορούμε to create a better internet χωρίς να αποσταθούμε. Απλά έχουμε προσοχή στο ίντερνετ σαν μπούμε και εις τους άγνωστους ποτέ στοιχεία διούμε. Στο ίντερνετ βάλουμε ποτέ φωτογραφίες, γιατί ο κόσμος είναι κακός γεμάτος υπουλίες. Ποτέ μας εν ξέρουμε που να καταλήξουν, μπορεί κάποιοι κακόβουλοι σε άλλους να τις δείξουν. Σαν μπαίνουμε στο ίντερνετ έχουμε το νου μας, αν δούμε κάτι ύποπτο λαλούμε το στους δικούς μας. Μιλούμε με φίλους και γνωστούς στην Κύπρο και στα πέρα, αλλά και με τους συγγενείς που πιάσει στα ξένα. Άμα τους πεθυμίσουμε το Skype λειτουργούμε, θωρούμε και τη φάτσα τους την ώρα που μιλούμε. Κιορώνουμε λοαρκασμούς χωρίς να αποσταθούμε, αγοράζουμε πράγματα πολλά και πόσο ελαχτούμε. Ακόμα και στη μάθηση το ίντερνετ είναι πρώτον, καθηγητές και μαθητές δουλεύκουν δίχως σκοπό. Μα πρέπει που το ίντερνετ πράγματα μα μοιάμε, να γράφουμε που τα βράμε, μαφίες να μην κάνουμε, μπροστά θε να πάμε. Αν κάνουμε το σωστό, ούλα καλά είναι να σάσουν και πλέον ούλοι άνενια σαν μπορούν να σερφάρουν. Ό,τι που το χέρι μας εκάμαμεν θαρούμεν, μα πρέπει όλοι οι φορείς να ενδιαφερτούνεν. Το κράτος και οι πάροχοι πρέπει να πασχίσουν, κι ό,τι θαρούν πως εν καλό να πραγματοποιήσουν, κι ό,τι θαρούν πως εν καλό να πραγματοποιήσουν.